Η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει τον κόσμο πιο γρήγορα από όσο νομίζουμε. Μετά από 100 ώρες έρευνας, κατέληξα σε 5 πράγματα που πρέπει οπωσδήποτε να ξέρεις, γιατί θα σε επηρεάσουν. Είτε το θέλεις, είτε όχι. Πρώτον, η AI δεν κλέβει δουλειές, αλλά αλλάζει δουλειές. Οι ρουτίνες αυτοματοποιούνται, αλλά όσοι ξέρουν να χειρίζονται την τεχνητή νοημοσύνη έχουν τεράστιο προβάδισμα. Δεύτερον, τα προσωπικά δεδομένα σου είναι το καύσιμο της AI. Όσο περισσότερο μοιράζεσαι online, τόσο περισσότερο μπορούν να σε αναλύσουν και να σε προβλέψουν. Τρίτον, οι δεξιότητες που αξίζουν αλλάζουν. Η δημιουργικότητα, η κριτική σκέψη και ο τεχνολογικός γραμματισμός είναι πιο σημαντικά από το να ξέρεις πολλά. Τέταρτον, η AI είναι ήδη γύρω σου, ακόμα και αν δεν το καταλαβαίνεις. Από Netflix, TikTok, Google Maps, μέχρι τις τραπεζικές συναλλαγές σου. Πέμπτον, όσοι ξεκινήσουν σήμερα, θα έχουν τεράστιο πλεονέκτημα. Δεν χρειάζεται να γίνεις προγραμματιστής. Αρκεί να μάθεις να χρησιμοποιείς σωστά τα εργαλεία. Η AI δεν είναι το μέλλον, είναι το παρόν. Όσο πιο γρήγορα τη μάθεις, τόσο καλύτερα προετοιμασμένος θα είσαι. Αν θέλεις να δεις περισσότερα για το πώς αλλάζει τη ζωή μας, κάνε subscribe και μείνε μαζί μου.